Όχι, εδώ είναι ακόμα έξω. Έλα να το πιάσουμε. Εκεί πάνω στο πρανές. Το βλέπεις που ανεβαίνει προς τα πάνω? Κουνιούνται χόρτα, αλλά εγώ δεν το βλέπω. Είπα πιο κοντά, μην καμιά οχιά. Δεν είναι οχιά, αλλιώτικο είναι. Πού είναι, πού είναι? Έλα, να το, εδώ είναι. Μοίρα που κοντά, ρε. Εκεί είναι, εκεί πέρα. Έλα να το δεις. Δεν το βλέπω, δεν ήταν. Έλα, δεν θα στο στείλω προς τα κάτω. Θα φύγει, φύγει. Κάτσε να το πιάσουμε. Φύγε, ρε. Λαφιάδης ήταν, έρχεται πάνω στους ιδές. Τσιμπάει, δεν τσιμπάει αυτό. Κάτι είδες, έτσι με έκανε. Είδες τι έκανε. Τι έκανε? Δεν πάνω. Το κάνεις βίντεο μόνο, καλά έβαλε σου. Τη πέτρα γιατί την πήρες? Να σου πετάξω, πού πήγε? Από πάνω, πάμε πάνω να το δούμε. Μην την πετάς. Εντάξει, έφυγε.